Μια πρωτότυπη δράση για την ευαισθητοποίηση και ενημέρωση της κοινής γνώμης αναφορικά στο μείζον θέμα της προστασίας των θυμάτων ενδοοικογενειακής βίας υλοποιήθηκε σήμερα στην εμπορική αγορά του Βόλου με πρωτοβουλία του ξενώνα φιλοξενίας κακοποιημένων γυναικών του Δήμου και με τη συνεργασία του τοπικού εμπορικού συλλόγου. Συγκεκριμένα τοποθετήθηκε ειδικό ενημερωτικό υλικό στα γυναικεία δοκιμαστήρια ρούχων σε εμπορικά καταστήματα με σκοπό να δοθεί δυνατότητα σε γυναίκες θύματα βίας ή σε άτομα που γνωρίζουν ανάλογα περιστατικά να ζητήσουν βοήθεια. Αποφασίσαμε να κάνουμε μια διαφορετική δράση από αυτής που κάνουμε συνήθως, δηλαδή ομιλίες, συνεντεύξεις. Μια δράση η οποία να ευαισθητοποιεί και το κοινό, τους πολίτες όλους του Βόλου, κυρίως όμως τις γυναίκες που μπαίνουν σε ένα δοκιμαστήριο και έχουν την ιδιωτικότητα του χώρου, να δούνε και να εμπιστευτούν τα τηλέφωνα που δίνουν πληροφορίες για το πού μπορούν να ζητήσουν βοήθεια. Δημιουργήθηκε ένα αυτοκόλλητο από τον ξενώνα, το οποίο προσπαθούμε να βάλουμε στα εμπορικά καταστήματα που έχουν δοκιμαστήρια γυναικών, εσώρουχα, ρούχα κτλ. Έτσι ώστε να φτάνει πληροφορία στη γυναίκα όταν αυτή είναι μόνη της. Η σημερινή δράση υλοποιήθηκε στο πλαίσιο της Παγκόσμιας ημέρας για την εξάλληψη της βίας με θύματα τις γυναίκες. Η σωστή ενημέρωση είναι ζήτημα μείζωνο σημασίας ώστε να καταγγέλλονται περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας. Υπάρχουν τηλέφωνα και mail και διάφοροι τρόποι που μπορεί να τους είτε απομνημονεύσει, γιατί υπάρχουν μέχρι και τριψήφιοι αριθμοί, και όλες τις δομές και όλους τους τρόπους που μπορεί να έχει πρόσβαση στη βοήθεια. Η αλήθεια είναι ότι χαίρομαι που ο εμπορικός μας δίνει αυτή την ευκαιρία και εμάς να συμμετέχουμε όσο μπορούμε στην εξάλληψη αυτού του φαινομένου. Μακάρι να βοηθήσουμε όσο μπορούμε, όλοι μας όμως, όχι μόνο εμείς. Στο Βόλο λειτουργεί τα τελευταία χρόνια γραφείο στην Αστυνομική Διεύθυνση Μαγνησίας για τα περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας, ενώ ο ξενώνας φιλοξενίας γυναικών θυμάτων βίας λειτουργεί στο Δήμο Βόλου από το 2013. Η διεύθυνση και τα τηλέφωνά του παραμένουν απόρριτα για ευνόητους λόγους. Με ποιο τρόπο λοιπόν μπορεί να αξιοποιήσει μια κακοποιημένη γυναίκα ή μια γυναίκα που έχει στο περιβάλλον της σε ένα θύμα κακοποίησης, ναι, αυτή τη δράση που κάνετε σήμερα? Θα δει τα τηλέφωνα. Θα τα αποθηκεύσει είτε στο κινητό της είτε κάποια νούμερα στο μυαλό της και στην κατάλληλη στιγμή θα προωθήσει το μήνυμα είτε στη φίλη της είτε στο συγγενή της είτε σε μια γειτόνισσα ή στον ίδιο στον εαυτό να ζητήσει βοήθεια είτε από συμβουλευτικό κέντρο όπου θα την ενημερώσουν για το πού μπορεί να απευθυνθεί και τι μπορεί να ζητήσει.